κυκλοφοριακό είναι πρόβλημα για την πόλη μας? Ναι, θεωρώ ότι είναι πρόβλημα γιατί η πόλη μας είναι μια παλιά πόλη και η ρημοτομία της είναι κατά τέτοιο τρόπο που δεν μπορεί να υποδεχθεί όλο αυτό τον όγκο των καινούριων αυτοκινήτων, αλλά θα πρέπει να ακολουθήσουμε το μοντέλο της Ιταλίας, όπου το κέντρο των πόλεων, που έχουν περίπου ίδια ιστορία με εμάς, έχει κλείσει για τα γεωταχή αυτοκίνητα, με αποτέλεσμα να κινούνται περισσότερο οι άνθρωποι με τα πόδια παρά διαρκώς με το αυτοκίνητό τους και να δημιουργούν προβλήματα. Ελεγχόμενη στάθμευση. Τη βάλαμε πάλι σε επανεκκίνηση. Κάναμε μια κυκλοφοριακή μελέτη όπου με την ανάπλαση του ιστορικού κέντρου, αυτό το βιντεάκι που έχετε δει όλοι σας και είναι αυτό το τόσο όμορφο που ξεκινάει σε λίγο καιρό, θα αλλάξουν πολλά πράγματα μέσα στο κέντρο της πόλης. Αλλά εκείνο που πρέπει ως φιλοσοφία να καταλάβουμε όλοι μας είναι ότι το αυτοκίνητο δεν είναι για μετακινήσεις μέσα στην πόλη. Το αυτοκίνητο είναι για μετακινήσεις εκτός πόλης. Αν αυτό το πράγμα γίνει κτήμα μας και το κάνουμε πράξη, τότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Θεωρείτε ότι έχει αντιμετωπιστεί το οξυμένο πρόβλημα της στάθμευσης στην πόλη μας ή απαιτούνται επιπλέον μέτρα? Πιστεύω ότι είναι θέμα κουλτούρας η στάθμευση. Ο καθένας θεωρεί ότι ένα κομμάτι του δρόμου είναι κτήμα δικό του και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν νομίζω ότι είναι έτσι, γιατί αν πας και αφήνεις το αυτοκίνητό σου ώρες ατέλειωτες μέσα στο κέντρο της πόλης, κλείνεις κάποιες θέσεις, να έρθουν κάποιοι άνθρωποι να ψωνίσουν, γιατί με το αυτοκίνητο κάνεις δύο πράγματα. Την αναψυχή και τη μόστρα σου είναι το ένα, και το δεύτερο είναι να μεταφέρεις κάτι. Άρα λοιπόν, όταν βρέχει, έχουμε αυξημένη κίνηση για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί κάποιος πάει να ψωνίσει, βάζει τα πράγματα μέσα στο αυτοκίνητό του για να μην τα κουβαλάει κάτω από τη βροχή. Και ο δεύτερος λόγος, γιατί θέλει ο ίδιος να προστατευτεί από τη βροχή και πηγαίνει με το αυτοκίνητο. Άρα λοιπόν, βεβαίως πρέπει να γίνεται ορθή χρήση των χώρων στάθμευσης και από την άλλη μεριά να καταλάβουμε ότι Άργος δεν είναι μόνο το κέντρο. Άργος είναι και 300 μέτρα πιο κάτω που βρίσκεις εύκολα να παρκάρεις. Και πιο πάνω και πιο δυτικά και πιο ανατολικά και πιο βόρεια. Αλλά δεν έχουμε μάθει να περπατάμε 300 μέτρα, πρέπει όμως αυτό το πράγμα να το συνειδητοποιήσουμε. Και εσείς που ξεκινάτε τη ζωή σας, θα πρέπει να κάνετε αυτό που κάνει ο πιτσιρίκος στο αυτοκίνητο στον μπαμπά του, που τον συμβουλεύει για κάποια πράγματα σε κάποιο σποτάκι διαφημιστικό που έχω δει. Και εσείς θα πρέπει να συμβουλεύετε εμάς τους μεγαλύτερους μερικές φορές. Όχι, μπαμπά, δεν θα πάμε με το αυτοκίνητο μέσα στο κέντρο να παρκάρουμε. Θα μείνουμε πιο έξω και θα περπατήσουμε. Αν εσείς το πείτε, επειδή σας αγαπάει πολύ, θα το κάνει πράξη. Πέρσι τέθηκαν υπό εφαρμογή τα παρκόμετρα. Ποιος ήταν ο στόχος και τα αποτελέσματά του? Αν είχαμε τη δημοτική αστυνομία, δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα. Τη δημοτική αστυνομία δια νόμου την κατήργησαν σε όλη την Ελλάδα. Εκεί είχαμε λοιπόν ένα πίσω μπρος, με την έννοια του πίσω όταν μας την πήρανε και μπρος τώρα με δημοτικούς υπαλλήλους να την ξαναβάλουμε σε κίνηση. Βεβαίως έχουμε λιγότερους υπαλλήλους, δεν μπορούμε να αστυνομεύσουμε σωστά τον όλο χώρο, αλλά ξέρετε κάτι, το παρκόμετρο, η ελεγχόμενη στάθμευση δηλαδή, με το να πληρώσεις 1 ευρώ την ώρα, δεν αφήνεις ανεξέλεγκτα το αυτοκίνητο τόσο ατέλειωτες ώρες. Να ψωνίσεις 2 ευρώ, πήγες, ψώνισες. Φόρτωσες το αυτοκίνητό σου 2 ώρες, έχεις φύγει. Το πρόβλημα που είχε το Άργος είναι ότι κάποιος άφηνε το αυτοκίνητο του εκεί για μέρες. Δεν γίνεται. Στο κέντρο της πόλης δεν υπάρχει αυτή η πολυτέλεια. Στο κέντρο της πόλης υπάρχουν πολλά καταστήματα και πρέπει να αλλάζουν οι θέσεις για να έρχονται καινούργιοι άνθρωποι να βρίσκουν χώρο, να παρκάρουν για να κάνουν τα ψώνια τους. Και πώς πιστεύετε ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά το πρόβλημα του παράνομου παρκαρίσματος? Σας έχω απαντήσει πριν, έμεσα, όχι για το παράνομο παρκάρισμα. Το παράνομο παρκάρισμα έχει τις κλήσεις όπου θα πάει να πληρώσει και όταν πληρώσει 1-2 φορές πλέον δεν θα το ξανακάνει. Αλλά εκείνο το οποίο πιστεύω εγώ είναι θέμα κουλτούρας. Να αρχίσει να γίνεται μία, αν θέλετε, σκέψη δεύτερη, ότι δεν θα είμαι παράνομο στο κέντρο του Άργους. Θα πάω να παρκάρω νόμιμα λίγο πιο έξω. Και θα περπατήσω, να δω και φίλους, να κάνω και τις, αν θέλετε, και τις δημόσιες σχέσεις μου. Και επειδή εμείς εδώ δεν είμαστε σκανδιναβικές χώρες, να βρέχει και να είναι με χιόνια οι δρόμοι και όχι τι να κάνουμε κακόμοιροι, εδώ δεν έχουμε τέτοια προβλήματα, παιδάκια. Εδώ έχουμε από τις 365 μέρες 340 ήλιο πάνω από το κεφάλι μας. Και αν δεν έχουμε ήλιο, έχουμε λίγη συννεφιά. Λίγες μέρες βρέχει. Για να πούμε ότι ξέρεις, εγώ θα βραχτούμε και ωραία, και τι έγινε, να πάρεις την ομπρέλα και θα πας.
Άρα λοιπόν είναι θέμα νοοτροπίας και να μην νομίζουμε ότι όλη η πόλη πρέπει να τρέχει από πίσω μας. Είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε και εμείς πράξεις για την πόλη μας, γιατί ζούμε μαζί με άλλους. Δεν είμαστε μοναχοί μας. Πάμε. Σε ποια φάση βρίσκεται το πρόγραμμα υλοποίησης της μεταφοράς κτέλ εκτός πόλης και δικτύου ποδηλατοδρόμου στάλους και τι πιστεύετε γι' αυτό? Πάρα πολύ όμορφη ερώτηση. Έκανα μια τιτάνια προσπάθεια να φύγει το κτέλ και να βγει έξω από την πόλη. Και ήδη υπάρχει ένα οικόπεδο που αγόρασε και είναι στην περιοχή του Αγίου Βασιλείου, εκεί κοντά στο σταθμό. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που δεν θέλουν, αγάπες μου, να πάμε μπροστά. Θέλουν να είμαστε πίσω. Άνθρωποι που θεωρούνται ότι είναι μορφωμένοι και έκαναν επιθέσεις εναντίον αυτής της μετακίνησης εκεί που πήγαν να κάνουν μερικά πραγματάκια, στοιχειωδώς για να μεταφερθεί το κτέλ σε ένα κτίριο που υπήρχε. Επιθέσεις επιθέσεων. Πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχουν ηρωικές μορφές αλλά και προδοτικές μορφές, τις οποίες ανάγλυφα βγαίνουν μέσα από τα ιστορικά βιβλία που διαβάζετε. Είδατε ότι δίπλα στους Σουλιώτες, τους ηρωικούς, υπήρχε ο Πήλιος Γούσης, ο προδότης. Δίπλα στους 300 του Λεωνίδα υπήρχε ο Εφιάλτης, ο προδότης. Πάντα υπάρχουν κάποιοι προδότες, αλλά εμείς θα πρέπει όμως από τη δική μας τη μεριά να κόβουμε τη γλώσσα, μεταφορικός ο λόγος, στους προδότες, να τους γυρίζουμε την πλάτη μας και να λέμε ότι ο τόπος πρέπει να πάει μπροστά. Εγώ λοιπόν αγωνίζομαι από εδώ, οι προδότες από την άλλη μεριά, να μην κάνουμε τίποτα, απαξία, για να μην το κάνει ο Δήμαρχος, και αν το κάνει ο Δήμαρχος, εμείς, όχι τι θα πει η κοινωνία. Λοιπόν, ο Δήμαρχος μπορεί να έχει κάνει και λάθη όλα αυτά τα χρόνια, τα 3 που είναι εδώ, αλλά όμως έχει σχεδιάσει μεγάλα έργα, τα οποία, επειδή εδώ υπάρχει ένα οξύμορο σχήμα, εμείς έχουμε δανειστεί αυτόν τον κόσμο από εσάς. Αφού σε εσάς θα τον δώσουν, δάνειο είναι. Και εσείς θα τον δώσετε στους άλλους που θα έρθουν, στα παιδιά σας. Και ξέρετε, μην με κοιτάτε περίεργα, ξέρετε κι εγώ ήμουνα σε αυτή την ηλικία. Ξέρετε πόσο γρήγορα παίρνουν τα χρόνια? Όταν τα άκουγα αυτό, τότε που ήμουν στην ηλικία σας, έλεγα τι λέει τώρα αυτός, πόσο γρήγορα παίρνουν τα χρόνια. Θα την πείτε αυτή τη φράση. Την άκουσα, τη λέω, την έλεγαν. Ο κόσμος λοιπόν είναι μια συνέχεια. Φροντίστε αυτό που θα έρθει να είναι καλύτερο από αυτό που βρήκατε. Αυτή ήταν η σκέψη δική μου. Αυτό έκανα ως πράξη εγώ. Έκανα ως πράξη αυτό να κάνω κάτι καλύτερο σε αυτόν τον τόπο. Μέσα όμως ξεπηδάνε θεριά να σταματήσουν την ανάπτυξη, να σταματήσουν την ανάπλαση του ιστορικού κέντρου, να σταματήσουν την επέκταση του σχεδίου στο νότιο τμήμα, να σταματήσουν τη μεταφορά του κτέλ έξω, να σταματήσουν το πνευματικό κέντρο στην Αγίου Κωνσταντίνου, του Τσίλερ το κτίριο επάνω στην αγορά, του Τσίλερ δίπλα, το μεγάλο αυτό, το νεοκλασικό, να τα σταματήσουν για να μην γίνει τίποτα. Αυτούς λοιπόν θα πρέπει να τους αντιμετωπίσετε εσείς. Συγγνώμη, αλλά αυτοί από τι θα ωφεληθούν άμα δεν πάμε μπροστά? Από τον παλιανθρωπισμό του Εφιάλτη και του Πήλιου Γούση. Από τον παλιανθρωπισμό αυτόν που διακατέχει κάποιους ακόμα και σήμερα. Γιατί το DNA είναι η ταυτότητά μας. Οι ηρωικές πράξεις έκαναν οι προγονείς μας, οι ηρωικές θα κάνουμε κι εμείς. Φοβισμένοι και οτίδες ήταν εάν υπήρχαν τέτοιοι, έτσι θα είμαστε κι εμείς. Είναι η ταυτότητα που έχουμε στο αίμα μας. Οι προδότες λοιπόν είναι συγκεκριμένοι. Εγώ τους ξεφωνίζω και τους λέω δημοσίως. Προδότες τους λέω και τους φωνάζω. Έτσι. Και εκείνοι βέβαια λέει γιατί τους λέω προδότες. Γιατί δεν θέλετε να αφήσετε τον τόπο μας να πάει μπροστά. Και μιλάω στα παιδιά μου, στη νέα γενιά, σε αυτούς που θα έρθουν να μας διαδεχθούν εδώ. Κάποιος από τη δικιά σας τη γενιά θα γίνει και δήμαρχος και δημαρχίνα, θα γίνει και αντιδήμαρχος. Θα έρθει και θα αναλάβει τις τύχες. Δεν είναι κανένας ριζωμένος, ούτε είναι κληρονομικό δικαίωμα ο Δήμος. Είναι θέμα εκλογής. Δεν είναι βασιλικό στέψη ο ένας στο γιο του και δώσ' του και πάμε. Δεν είναι έτσι. Άρα λοιπόν, σε ποιο κόσμο θα έρθετε εσείς αύριο, αν εμείς δεν τον έχουμε προετοιμάσει καλά, και όταν πας να τον προετοιμάσεις καλά, σου βγαίνουν οι προδότες μες στη μέση. Γι' αυτό λοιπόν έχετε τα μάτια σας και τα αυτιά σας ανοιχτά και πολεμήστε αυτούς τους προδότες με αυτές τις νοοτροπίες. Μπας και το βουλώσουνε κάποια στιγμή και μαζευτούνε, γιατί μας έχουν δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Τα ξεπερνάμε. Μην νομίζετε ότι εγώ μένω με σταυρωμένα χέρια, τους πολεμάω. Και θα νικήσουμε στο τέλος. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Πάμε λοιπόν στο επόμενο. Ποια είναι μέχρι τώρα η εμπειρία σας από την παραχώρηση ποδηλάτων από το Δήμο και λειτουργήσε το μέτρο? Μας τα κλέψαν όλα. Μας τα κλέψανε όλα.
Όπως το ακούτε. Μας τα κλέψανε όλα. Κάναμε μία κίνηση, αγόρασε ο Δήμος 10 ποδήλατα και 10 μας χαρίσανε. Πληρώσαμε δηλαδή ένα χιλιάρικο. Θα μου πεις δεν είναι τεράστιο το νούμερο. Ναι, αλλά και όλα τα νούμερα έχουν κάποια αξία. Λοιπόν, τα ποδήλατα μας τα κλέψανε. Βούταγε το βράδυ ο ένας εκεί, με μια πλαστή ταυτότητα ο άλλος, δεν πρόσεχε εκεί, τρίτος έπαιρνε ο άλλος. Εδώ, ακούστε με. Γίνονται αυτά τα μέτρα στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη υπάρχει μια παιδεία. Αν θα πάτε εσείς να σπουδάσετε σε ένα πανεπιστήμιο στο εξωτερικό, σε μια εβδομάδα, 10 μέρες, θέλετε δεν θέλετε, θα έχετε προγραμματιστεί και θα έχετε μπει στο κανάλι σκέψης, τακτικής, κίνησης της περιοχής που θα είστε. Εμείς δυστυχώς εδώ ακόμα έχουμε άλλα στοιχεία μέσα μας. Λοιπόν, μου λείπει ένα ποδήλατο. Εντάξει. Μετά έρχεται μια ευγενής φιλή που πάρει εκεί δίπλα, ας πούμε, που κλέβει το ποδήλατο να το πουλήσει για σίδερα, για να βγάλει χαρτζηλίκι. Μετά έχουμε άλλες τακτικές. Θα το κλέψω το ποδήλατο, αλλά επειδή είναι βάμμενο με τα χρώματα του Δήμου και έχει συγκεκριμένο χρώμα, θα πάω το βάψω εγώ, για να μην φαίνεται ότι είναι του Δήμου και κυκλοφοράω και με βλέπουν και μου το ζητήσουν πίσω. Λοιπόν, εγώ μπορώ να παλέψω αυτές τις μεθόδους. Δεν μπορώ. Πολύ ωραία λοιπόν. Εσείς θα κάνετε όμως κάτι άλλο. Και θα το ξεκινήσετε τώρα. Και μου το υπόσχεστε αυτό. Θα πάρετε ένα ποδηλατάκι, ένα εκατοστάρικο κάνει. Πάρετε ένα ποδηλατάκι και θα κάνετε όλες σας τις μετακινήσεις με το ποδήλατό σας. Την κλειδαριά σας και το ποδήλατό σας. Και όταν κάποιοι αρχίσουν να κυκλοφορούν με ποδήλατα, κάποια στιγμή θα κυκλοφορούν όλοι για τους ποδηλατοδρόμους. Στους μικρούς δρόμους της πόλης μας δεν έχουμε τη δυνατότητα να φτιάξουμε ποδηλατοδρόμους. Γιατί οι δρόμοι της πόλης μας είναι μικροί. Σε τεράστιες λεωφόρους κάνουν ένα ξεχωριστό κομμάτι. Στην Ολλανδία το ποδήλατο είναι πρώτα και πάνω απ' όλα. Έχει μέχρι και σηματάκια στα μάτια της Γρηγόρης, ξέρεις, στα φώτα κυκλοφορίας, έχει δίπλα ποδήλατο. Γιατί δίπλα είναι ποδηλατόδρομο. Ανάβει το κόκκινο ποδηλατάκι, σταματάει το ποδήλατο. Ανάβει το πράσινο ποδηλατάκι, φεύγει το ποδήλατο. Έχεις για τον πεζό και για τον ποδηλάτη. Και για το αυτοκίνητο. Εκεί όμως οι δρόμοι δεν είναι 5 και 8 μέτρα ο κάθε δρόμος. Εκεί οι δρόμοι είναι 25 μέτρα, 30 μέτρα και μικροί δρόμοι που πηγαίνουν δηλαδή παραδίκτυες κυκλοφορίες, που δεν είναι κεντρικοί δρόμοι. Εδώ λοιπόν για πέστε μου στην οδό Κορίνθου που θα κάνεις ποδηλατόδρομο. Σας λέω ένα απλό παράδειγμα. Ακόμα και στο μεγαλύτερό μας δρόμο που είναι η Δαναού, έχουμε σχεδιάσει ένα ποδηλατόδρομο, ο οποίος όμως θα είναι ένας ποδηλατόδρομος που θα ξεκινάει από την αρχή της Δαναού και θα έρχεται μέχρι το κέντρο. Δηλαδή να αφήσεις το αυτοκίνητό σου κάπου κάτω έξω, έτσι, και να δανειστείς ένα ποδήλατο, γιατί αυτή ήταν η πρώτη μας σκέψη. Αλλά εντάξει, εκεί πρέπει να δούμε πώς θα το ρυθμίσουμε. Να έχεις κάρτα ειδική που να βάζεις να σου ξεκλειδώνει το ποδήλατο και μετά να σου κρατάει τα στοιχεία. Και αν το σπάσουν αυτό και αν τα πάρουν όλα και μέχρι πόσες ώρες θα είναι. Αλλά θα μπορείς όμως να έρθεις περιφερειακά και να μπεις μέσα με το ποδήλατό σου πάνω σε αυτό το ποδηλατόδρομο. Δεν έχουμε την πολυτέλεια σε άλλους δρόμους. Πού θα πας τώρα στην Ηρακλέους και στη Γούναρη, που είναι ο δρόμος της εφορίας επάνω. Πού θα πας εκεί να κάνεις ποδηλατόδρομο. Πού θα πας να κάνεις ποδηλατόδρομο στην Τιμένου, που κατεβαίνεις κάτω προς τα γεφύρια. Πού θα πας να κάνεις ποδηλατόδρομο στη Φίδωνος. Πού θα κάνεις ποδηλατόδρομο. Θα αναγκαστείς εκ των πραγμάτων να κόψεις μία λωρίδα παρκαρίσματος αυτοκινήτων, όπου θα ξεσηκωθεί όλο το σύστημα. Γιατί σου λέει, εντάξει, εγώ δεν έχω πάρκινγκ στην πολυκατοικία μου και το αφήνω απ' έξω. Δηλαδή τώρα πού θα πάω να τα αφήσω. Είναι υποδιωγμόν όλη η πόλη. Ξέρετε, είναι ντόμινο. Πατάς ένα, πέφτουνε 4-5. Πατάς άλλο ένα, πέφτουν άλλα 8-7. Δεν γίνεται έτσι δουλειά. Πρέπει να σκέπτεσαι τι λάθη θα γίνουν, τι θα προκύψουν ζημιές από ένα λάθος, μια λάθος κίνηση. Αυτά λοιπόν όμως πρέπει να τα σκέφτεται αυτός που κάθεται σε αυτή την καρέκλα. Μαζί με τις υπηρεσίες του. Γιατί αυτόν βρίζουνε που κάθεται στην καρέκλα. Αυτόν βρίσκουν. Εμένα βρίσκουν. Άρα λοιπόν, ωραία λόγια. Όχι όμως για αυτή την πόλη. Για μια άλλη πόλη που θα σχεδιάσουμε. Για μια άλλη πόλη που θα την ξεκινήσουμε. Να κρατήσουμε όμως εμείς ότι σαν δεδομένο τώρα τα παιδιά ότι υπάρχει σχεδιασμός τουλάχιστον για τη Δαναού να υπάρχει. Ωραία. Υπάρχει. Άρα είναι στις προθέσεις να υπάρξει κάτι. Εγώ όμως θέλω να εξηγήσω, να είμαι απόλυτος στα παιδιά. Τα παιδιά τώρα κάνουν έρευνα, γιατί έχουμε και περσινή δουλειά, Δημήτρη, να σου εξηγήσω ότι αυτό είναι 4 χρόνια που τρέχει. Οπότε έχουν και περσινή δουλειά που είπε, πέρσι ας πούμε δεν υπήρχε πρόβλεψη για ποδηλατοδρόμους. Ας πούμε φέτος να δείξουν ότι κάτι αλλάζει. Άρα υπάρχει πρόβλεψη για ποδηλατοδρόμους. Η μεταφορά του κτέλου ότι προχώρησε σε ένα μεγάλο βαθμό. Ακούστε κάτι. Δηλαδή για να τα σταγιολογήσουν. Η πόλη μας
έχει συγκεκριμένο χαρακτήρα. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε το χαρακτήρα της. Δεν μπορούμε να την εμίζουμε κτίρια. Δεν μπορούμε να παίρνουμε οικοδομικά τετράγωνα να τα ισοπεδώνουμε. Ξέρεις πόσο ωραίο θα ήταν να απαλωτριώσεις οικοδομικά τετράγωνα, να κάνεις ωραία πάρκα. Αυτά είναι στο σφαίρα της διανόησης και μόνο της κουβέντας. Μια χειμωνιάτικη νύχτα δίπλα σε ένα τζάκι να λέμε παραμύθια. Πώς θα θέλαμε να είναι αυτό το ωραίο παραμύθι. Όμως θα πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο. Αυτή θα ήταν μια πολύ ωραία κίνηση. Να μπούμε σε προγράμματα, να βρούμε πού έχουμε κτίρια νεοκλασικά, να τα αγοράσει ο Δήμος, να τα φωτίσει, να τα αναδείξει, να γράψουμε μια πολύ μικρή ιστορία σε μια πολύ ωραία ταμπέλα με 5 γλώσσες, ποιοι έμειναν κατά καιρούς εδώ, τι είχε γίνει. Θέλει να ξέρει ο περιδιαβιστής, ο περιπατητής, ο περιφερόμενος, ο τουρίστας, όπως και αν τον πεις. Θέλει να ξέρει τι έγινε εδώ. Για παράδειγμα, κάποια στιγμή, εγώ περιδιαβαίνοντας στον Ναύπλιο, μου είπαν ότι εδώ ήταν το πρώτο κυβερνείο, σε ένα παλιό κτίριο. Και εδώ λοιπόν είχε γίνει, αν θέλετε, το αντάμωμα 2 ηρώων της Επανάστασης του Υψηλάντη με τη Μαντώ Μαυρογένους. Και εδώ πέρα. Και κοιτάζω βέβαια και λέω χωροταξικά, ναι, πολύ ωραία μου φαίνεται, γιατί δίπλα ήταν το κάστρο και φεύγανε τροχάδι και μπαίνανε και κρύβωσαν, γιατί ο φόβος τους ήταν οι Τούρκοι. Να κρυφτούν. Άρα λοιπόν αυτό το κτίριο που είναι εκεί μπορεί να ήταν και αυτό που λένε. Και το Άργος έχει παίξει σημαντικό ρόλο στην ιστορία. Άρα μπορούμε αυτά τα κτίρια να τα αναδείξουμε. Ο κάθε τόπος μπορεί να κάνει κάποιες ιδιαίτερες κινήσεις για να μπορέσει να προσελκύσει το ενδιαφέρον όλων εκείνων των ανθρώπων που, αν θέλετε, είναι περιηγητές. Είτε είναι εσωτερικός αυτός ο τουρισμός, είτε είναι εξωτερικός. Και ξέρετε, είναι πηγή εσόδων αυτά. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να δούμε τι κάνουμε. Τώρα εμείς, με την ανάπλαση του κέντρου του ιστορικού της πόλης, κοιτάμε να κάνουμε το Άργος να έρθει κόσμος. Το γεγονός ότι εσείς αναπτύσσετε νοοτροπία να μένετε εδώ, έτσι, αυτό είναι καλό. Βλέπω εγώ τα μαγαζιά με παιδιά. Κάνουν μερικά χρόνια δεν κάθονταν εδώ. Κοπανάγανε. Και ξέρετε πού πήγαιναν. Ναι. Λοιπόν, εμείς τώρα λοιπόν αρχίζουμε να αναπτύσσουμε μια νοοτροπία τέτοια. Είναι καλά αυτά. Λοιπόν, αγαπητά μου παιδιά, θέλω να θυμάστε και να ξέρετε ότι εμένα η βασική μου ενασχόληση πριν γίνω δήμαρχος ήμουνα μαζί με εσάς. Καθηγητής τόσα χρόνια. Και καθηγητής όχι από έδρας, όπου κάτσε κάτω μην μιλάς Μαρία, κάτσε κάτω μην μιλάς Γιαννάκη. Εγώ έπρεπε να είμαι έξω, μαζί με τα παιδιά και να είμαι ο ψυχαναλυτής τους, ο ψυχολόγος τους, ο πατέρας τους, ο αδερφός, ο φίλος, ο εκπαιδευτικός. Και για να μπορούν να ισορροπήσουν κάτι πρέπει να κάνουν. Και για να κάνουν κάτι πρέπει να κάνουν κάτι που τους αρέσει. Και για να κάνουν κάτι που τους αρέσει πρέπει να είναι πάνω σε κάποιους τομείς. Να αναπτύξουμε τι? Την εσωστρέφεια να την κάνουμε ομαδικότητα, την ομαδικότητα, την πολύ, την αυξημένη, την κρίνια και την ιστορία, να προσπαθήσουμε να το μαζέψουμε στο καβούκι του. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα κάνουμε έξω. Εκεί αγάπησα τον άνθρωπο. Αγάπησα το παιδί. Μου λείπει. Μου λείπει. Μου λείπεται. 25 χρόνια δεν πετιόνται από το παράθυρο. Δεν αλλάζει. Αυτό το πράγμα λοιπόν όμως έχει και κάτι άλλο. Τι κόσμο θα αφήσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους? Ξέρετε, μου κακοφαίνεται όταν λέω τι θα αφήσουμε. Γιατί κάποιοι θα φύγουν. Αλλά ξέρετε κάτι. Ο άνθρωπος, επειδή πιστεύει στην αθανασία της ψυχής, δεν τρομοκρατείται μπροστά στη διαδοχή. Και γι' αυτό και δεν τρελαίνεται όπως τρελαίνεται ένα ζώο όταν πάει να το βάλεις μέσα για να το τεμαχίσεις και βλέπει και μυρίζει το αίμα του προηγούμενου και αλοφριά. Εμείς παρακολουθούμε εξώδιες ακολουθίες και δεν αλοφριούμε. Και το λέω για εσάς που έρχεστε. Είναι η πορεία μας συγκεκριμένη. Πρέπει να έχουμε επίγνωση του τι κάνουμε. Και θα ξέρετε ένα πραγματάκι. Θέλω να το πιστέψετε αυτό. Φεύγοντας από αυτή την πόρτα έξω, θέλω να το πιστέψετε. Παλεύω για αυτόν τον τόπο σκληρά. Και δεν κάνω προεκλογικό αγώνα σε εσάς γιατί εσείς δεν ψηφίζετε. Το λέω όμως και καταγράφεται. Παλεύω σκληρά. Και φαίνεται από τα αποτελέσματα της πάλης αυτής. Εκείνο που θέλω να θυμάστε και σας τα αφήνω πραγματικά ως κληρονομιά. Ακούστε με. Ακούστε με. Δεν έχει σημασία το πόσες έχει. Όλες θα τις απαντήσω. Σημασία έχει κάτι άλλο. Δεν είπα τίποτα. Στα παιδιά όμως, στα παιδιά πραγματικά αυτό είναι που πρέπει να μείνει. Αν δεν μείνει αυτό, αυτά θα φύγουν από εδώ και η συνείδηση τους θα είναι μπερδεμένη. Είμαστε, φεύγουμε, έρχεστε. Θα μεσολαβήσει βέβαια και μια άλλη γενιά. Η γενιά ορίζεται κάθε 25 χρόνια.
25 χρόνια είναι η γενιά. Έτσι ορίζεται χρονικά. Ένας αιώνας έχει 4 γενιές. Ανάμεσα σε εσάς και σε μένα υπάρχει και μια άλλη γενιά που θα έρθει πριν από εσάς και μετά θα έρθετε εσείς. Και αυτό το λέω, ξέρετε, γιατί παιδιά μου. Γιατί αν δεν σκέφτεστε μακροχρόνια και σκέφτεστε σήμερα, έχεις χάσει το έργο. Το πολυμετήριο που θα γίνει, η ανάπλαση που θα γίνει, θα τη γευτείτε εσείς. Και θα θυμάστε, και αυτό θα είναι το κέρδος το δικό μου. Και θα σας το πω και αυτό πριν σας πω τι. Ξέρετε πότε πεθαίνει ένας άνθρωπος? Πεθαίνει 2 φορές. Την πρώτη πεθαίνει φυσικά όταν πεθαίνει και τη δεύτερη όταν δεν τον θυμάται πια κανένας. Και αν θέλεις λοιπόν να μείνεις αθάνατος, θα πρέπει να κάνεις μεγάλες πράξεις. Να έχεις βοηθήσει ανθρώπους για να σε θυμούνται στο διηνεκές. Και τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ιστεροφημία. Μεγάλες ιδέες. Αυτές όμως θα πρέπει να κάνετε και εσείς κτήμα σας. Να εμφορήσετε από μεγάλες ιδέες. Να μην έχετε τα πεζάτα καθημερινά. Από μεγάλες ιδέες. Και να κάνετε μεγάλες πράξεις για να πάτε μπροστά. Πάμε λοιπόν την επόμενη ερώτησή σου, καλή μου. Ξεστρατίζω βέβαια κι εγώ, αλλά νομίζω ότι αυτά είναι ωφέλιμα. Δεν έχω κάτι άλλο να συζητήσω, μας καλύψατε πλήρως. Εγώ όμως θέλω να σας πω κάτι άλλο. Αγαπήστε με πάθος αυτόν τον τόπο. Αυτό σας λέω πριν φύγετε. Αγαπήστε με πάθος τον τόπο μας. Είναι ένας τόπος που έχει δώσει πολύ μακρά ιστορία. 7.000 χρόνια ιστορία. Είναι πολλά τα χρόνια αυτά. 5.000 χρόνια π.Χ. Το κάστρο που κοιτάτε τα πρωινά, τα απογεύματα, τα μεσημέρια, όταν γυρίζετε και κοιτάτε προς τα εκεί, έχει 2 ιστορίες. Από τη μέση και κάτω είναι πελασγικό. Είναι 1.300 χρόνια π.Χ. Και από τη μέση και πάνω είναι ενετικό. Είναι 1.300 χρόνια μετά Χριστό. 2.500 χρόνια μεταξύ τους απόσταση. Ξέρετε όμως, την ιστορία μας την ξεπερνάμε γρήγορα. Όχι. Θα μείνουμε σε αυτή. Είμαστε υποχρεωμένοι. Και αυτή τη σκητάλη να τη δώσουμε σε αυτούς που έρχονται. Και να τους τη δώσουμε καθαρή. Εμείς κοιτάμε να την ξεκαθαρίσουμε τη σκητάλη. Μας τη δώσανε λίγο μπερδεμένη. Τον τόπο μας δεν τον ήθελαν να είναι ωραίος. Δεν τον ήθελαν να είναι πρώτη πόλη. Τον ήθελαν να είναι δεύτερη και τρίτη πόλη. Ίσως. Ή να εξαφανιστεί. Να κάνουμε μια μεγάλη πόλη δίπλα και τούτο εδώ να μικρύνει. Όχι. Γιατί? Γιατί έτσι ήθελα. Δεν προωθούνταν το. Μπράβο. Το Άργος πάντα ήταν σε δεύτερη πύρα. Τώρα όμως το Άργος θα είναι πρώτο και με διαφορά. Και κρατήστε την αυτή την κόπια. Μην τη σβήσετε. Όποιος αναλάβει την ευθύνη να κρατήσει αυτό το βίντεο, να το κρατήσετε, γιατί ίσως μετά από μερικά χρόνια αυτό θα σας φανεί πολύ πολύτιμο όταν θα υλοποιηθούν αυτές οι πράξεις. Και θα θυμάστε τα λόγια μου, ότι σας τα είπα κάποια στιγμή όταν ήσασταν στην τρίτη γυμνασίου. Είδατε αμέσως πως έκοψα την κοτσιά. Στην τρίτη γυμνασίου. Το κατάλαβα. Λοιπόν, εγώ εύχομαι καλές σπουδές στην πορεία. Εγώ πριν να μας αποχαιρετήσουμε, να σε αποδεσμεύσουμε, μόνο θέλω να ρωτήσω, Δημήτρη, αν υπάρχει κάποια σκέψη για μετακίνηση με δημοτική συγκοινωνία.